Καλώς μου ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ. Θόδωρος Καλοτήλης. Πολύ καιρό σε σκεφτόμουν και έλεγα κάτι πρέπει να κάνω με αυτό το παιδί. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως υπάρχει και μια χημεία μεταξύ μας. Αλλά κυρίως διότι αυτό που κάνεις είναι μοναδικό. Δεν έχω γνωρίσει άλλο σαν και εσένα. Δεν ξέρω άλλον άνθρωπο να φτιάχνει αρώματα. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια, για την πρόσκληση στην όμορφη εκπομπή σου. Χαρά μου. Είναι τιμή μου. Αρωματοποιός. Πώς ήρθε, παιδί μου, να γίνεις αρωματοποιός, πες μου, και πώς γίνεται ένας άνθρωπος αρωματοποιός? Λοιπόν, αρχικά από την παιδική μου ηλικία μου άρεσαν οι μυρωδιές. Ναι. Δηλαδή, ήδη από τα σχολικά μου χρόνια, το μόνο που με ενδιέφερε ήταν το φυτολόγιο. Δεν με ενδιέφερε τίποτα άλλο, ούτε μαθηματικά, ούτε τίποτα. Τι να πω τώρα, ψέματα. Το φυτολόγιο, λοιπόν, μου άρεσε να συλλέγω άνθη, ναι, και να ρωτάω τις δασκάλες μου για αυτά. Που ευδοκιμεί το κάθε άνθρωπος. Τι ήταν, σε ενθουσίαζε η μυρωδιά προφανώς. Ναι. Αυτό ήταν που σε τραβούσε. Ναι. Σε σέρναν από τη μύτη τα λουλούδια. Βέβαια, με σέρναν από τη μύτη τα λουλούδια. Ναι. Και έτσι σιγά σιγά με τον καιρό αυτό μεγάλωνε μέσα μου η αγάπη. Έχω και μια γιαγιά η οποία έχει και μια καταγωγή, λίγο η καταγωγή της είναι και από Σμύρνη. Ναι. Που σημαίνει ότι τα φαγητά της ήταν πολύ μυρωδάτα. Εσένα είναι καλλιεργημένη αυτή η αίσθηση από τα νωρίς. Ναι. Από πολύ νωρίς. Και είσαι και ένας άνθρωπος που έχεις μνήμες με βάση την όσφρησή σου. Δηλαδή, έρχεται μία μυρωδιά, όπως λέμε και στην Κρήτη, ακούς μια μυρωδιά. Φοβερό αυτό το πράγμα. Φοβερό είναι και ισχύει αυτό. Και σου έρχονται εικόνες. Βεβαίως. Καταρχήν τα αρώματα είναι αναμνήσεις και συναισθήματα. Ναι. Είναι αναμνήσεις και συναισθήματα. Είναι υπέροχο όλο αυτό. Όταν το αφηθείς, νομίζω ότι έχει μία μαγεία μέσα του. Έχει, αλήθεια είναι αυτή. Και σε όλους μας αρέσουν οι ωραίες μυρωδιές. Ναι. Αλλιώς δεν θα είχε και άνθηση η βιομηχανία του αρώματος. Δεν είναι απλά μία αίσθηση, ωραία, μυρίζουμε κάτι, απεχθανόμαστε τη δύσκολη μυρωδιά, την άσχημη, ναι, και απλά μας αρέσει να μυρίζουμε κάτι ωραίο. Επενδύουμε σε αυτό. Μας φτιάχνει το συναισθηματικό μας κόσμο, τη διάθεσή μας. Συμφωνώ απόλυτα. Και δεν μου λες, θέλω να εκμεταλλευτώ τις επιστημονικές σου γνώσεις, τις οποίες που απέκτησες. Απάντησέ μου ξανά σε αυτό που σε ρώτησε πριν. Ναι. Πώς γίνεται κάποιος αρωματοποιός? Πρέπει να έχει ταλέντο στη μύτη του. Είναι το βασικότερο. Ναι. Είναι το βασικότερο. Γενικότερα η αρωματοποιία είναι διαβάθμιτη σπουδή. Δεν υπάρχει κάποιο πανεπιστήμιο για να σπουδάσει κανείς. Η μεγαλύτερη αρωματοποιή του παρελθόντος ήταν αυτοδίδακτη. Ναι. Που σημαίνει ότι μέσα σε ένα χρόνο ανακάλυψα μια δική μου πατέντα ευρεσιτεχνίας, ναι, και φτιάχνω με συγκεκριμένο τρόπο τα αρώματά μου. Δηλαδή, καλά, ναι, δεν ξέρω πώς τα φτιάχνουν και οι άλλοι για να καταλάβω, ναι, αλλά... Με συστατικά της φύσης, για να σου λυθεί η απορία. Δηλαδή με αιθέρια έλαια. Αχα. Με αιθέρια έλαια. Οι άλλοι πώς τα φτιάχνουνε? Με χημεία. Έξτρα χημικά μέσα, ναι. Με χημικά. Εμάς δηλαδή τα δικά μας είναι φυσικά. Εμάς τα αρώματά μας είναι βέβαια. Η βάση τους είναι φυτική, αποτελούνται από αιθέρια έλαια, ναι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί τα αιθέρια έλαια, όπως γνωρίζουμε και κατά τον Ιπποκράτη, μπορούν να εισχωρήσουν μέχρι και το αίμα. Που σημαίνει ότι. Ακριβώς, έχουν θεραπευτική δράση. Και κάπως έτσι δημιουργήθηκε η σειρά μου. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, ναι, πόσο ευλογημένος νιώθεις που είσαι σε ένα νησί που έχουμε τόση πολύ φύση, όσο και αν θεωρούμε ότι είμαστε ξερονήσοι, δεν είμαστε ξερονήσοι. Η φύση μας έχει πρικήσει με πάρα πολλούς θησαυρούς. Συμφωνώ. Και μυρωδιές όμορφες, χαρακτηριστικές της Κρήτης. Είναι βασικά χαρά και τιμή. Νομίζω ότι το να είμαι κριτικός, το να μεγαλώσω στην Κρήτη, μου έδωσε δύναμη και φυσικά έμπνευση. Γιατί τα αρώματά μου είναι εμπνευσμένα από την Κρήτη μας, έτσι. Και δεν μου λες πώς εμπνέεται ένας αρωματοποιός από το άρωμα ή γενικότερα από διάφορα πράγματα γύρω του? Από καταστάσεις. Δηλαδή, εσύ έχεις κάποια αρώματα που τα έχεις δημιουργήσει και έχεις πει είναι το άρωμα Α, Β, Γ, Δ. Το λίλι, ας πούμε, που είναι πάρα πολύ διάσημο, το μέντορ που είναι επίσης πάρα πολύ γνωστό και πάει λέγοντας. Ναι. Εάν έρθω εγώ και σου πω, βρε Θοδωρέ μου, θέλω να μου φτιάξει ένα άρωμα για μένα. Εκεί πώς λειτουργεί το πράγμα? Θα κάνουμε ψυχανάλυση? Ακριβώς. Έχω πολλά να σου πω, γιατρέ. Ακριβώς. Για πες. Κάπως έτσι λειτουργεί. Ξεκινάμε και ξεκινάω ουσιαστικά και σου κάνω ερωτήσεις. Ναι. Έτσι, για την παιδική σου ηλικία, για τις μυρωδιές που θυμάσαι από τα τότε χρόνια, γιατί όπως είπαμε και πριν, το όραμα είναι αναμνήσεις. Σωστά. Και σιγά σιγά φτάνουμε σε ένα σημείο να μπορώ να κρίνω ότι αυτό το άρωμα θα σου ταιριάζει. Γιατί θεωρώ, γιατί πολλοί μιλούν για την άβρα του καθενός. Εγώ πιστεύω ότι την άβρα τη δημιουργεί το άρωμα.
Μπορεί να ισχύει και αυτό. Μα κάθε άνθρωπος έχει τη πιστεύω μυρωδιά του αυτό, καταρχάς. Είναι αρώματα και έχουμε τη μυρωδιά μας και επιλέγουμε και τους συντρόφους μας με βάση τη μυρωδιά, τη φυσική μυρωδιά. Δεν εννοώ το Lily ή το Mentor. Αν ήταν έτσι, θα είχε πέσει πολύ πατέντα στα αρώματα. Άρα είμαστε εξασκημένοι σε αυτό το κομμάτι και λειτουργεί πολύ έντονα μέσα στον εγκέφαλό μας και στο συναισθηματικό μας κόσμο. Φυσικά. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ έντονα. Είναι, το έχουμε μέσα μας. Και θέλω να μου πεις, ωραία, αγοράζω εγώ ένα άρωμα και ενώ μου αρέσει το πώς μυρίζει, πάνω μου δεν κάθεται καθόλου καλά. Αυτό πώς εξηγείται? Έχει να κάνει το δέρμα με αυτό. Η χημεία του δέρματος. Ναι, η χημεία του δέρματος. Δηλαδή είναι υπεύθυνο το δέρμα μας για το πώς θα μας ταιριάξει το άρωμα που θα επιλέξουμε. Φυσικά, τα αιθέρια έλαια έχουν την πολυτέλεια να αγκαλιάζουν πιο εύκολα το δέρμα από τα χημικά συστατικά, που σημαίνει ότι στον περισσότερο κόσμο ταιριάζουν λίγο πιο εύκολα τα χημικά συστατικά. Είναι πιο καλή η σχέση μας, είναι πιο ομαλή η σχέση μας, δεν έχει έτσι αντιφάσεις. Ακριβώς. Λοιπόν, εδώ έχουμε εμείς διάφορα πράγματα που θεωρούνται πρώτες ύλες για τα αρώματα. Λεμονάκι του Θεού. Βεβαίως. Τριανταφυλάκι του Θεού. Βεβαίως. Και σανταλόξυλο του Θεού. Επίσης. Τις πρώτες ύλες σου είπα πού τις προμηθεύεσαι? Λοιπόν, τις πρώτες ύλες αρχικά συνεργάζομαι με μια εταιρεία φυτικών καλλιτικών που εδρεύει στον Άγιο Νικόλαο. Εδώ, κριτικούς δικούς μας. Βεβαίως, κριτικούς δικούς μας. Μου επιτρέπεις να χαλάσω λίγο την πρώτη ύλη? Βεβαίως. Ό,τι θέλεις. Λοιπόν, και δεν θα τα μυρίσεις από εδώ, θα τα μυρίσεις από εδώ. Ναι, κύριε. Σκέψου ότι αυτά τα έχω φέρει γιατί, όπως σου είπα, ήθελα να δημιουργήσουμε ένα άρωμα για τον κόσμο, για τον κόσμο που μας βλέπει, για να δουν λίγο πολύ πώς τελικά δημιουργείται ένα φυσικό άρωμα και όχι ένα χημικό άρωμα που περνάει από 1002 μηχανήματα και τα σχετικά. Η τυχερή, θέλω να σας πω, θα είμαι εγώ βέβαια. Ναι, το κάνω πρώτη φορά. Εκτός και αν πάρω το άρωμα και αρχίζω και ψεκάζω γύρω-γύρω στο Ηράκλειο. Ναι. Και αυτό θα είναι ωραίο γιατί είναι ψυχοθεραπεία. Λοιπόν... Δικό σας είναι. Βγήκε τρελή να αρωματίσει τον κόσμο. Είναι σημαντικό. Λοιπόν, να μυρίσω από εδώ. Βέβαια. Πράγματα τα οποία βέβαια τα λέμε και στο σεμινάριό μου, γιατί μέσα από πολύ μεγάλο κόπο δημιούργησα και ένα σεμινάριο. Για τον απλό κόσμο. Ναι, εισαγωγή στην φυσική αρωματοποιία, την οποία την κάνω στο ΚΕΚ Ηρακλείου. Μπράβο, βρε Θεόδωρε. Και σε αυτά έρχονται και παρακολουθούν όλα τα μαθήματα, έτσι. Πρέπει να. Όχι, είναι, για να μην παραπληροφορήσουμε και τον κόσμο, το σεμινάριο διαρκεί λίγες ώρες. Δεν είναι ότι μισή μέρα και αφιερώνω όλη μου τη ζωή στα αρώματα. Όχι. Απλά είναι τόσο κατατοπιστικό που θα βοηθήσει κάποιον και να δημιουργήσει το δικό του άρωμα και θα το δημιουργήσει στο σεμινάριο. Ναι. Και για να μάθει για τα συστατικά, τα αιθέρια έλαια και γενικότερα το μαγικό κόσμο αυτών των αρωμάτων. Γιατί ο κόσμος των αρωμάτων είναι μαγικός. Εσύ δεν φοβάσαι να μεταλαμπαδεύσεις τη δική σου τη γνώση και να τη μάθουν οι άλλοι και να κάνουν και αυτοί τα δικά τους αρώματα? Όχι. Η δημιουργία δεν είναι εύκολο πράγμα. Το να δημιουργήσει κάποιος άρωμα. Πρέπει να γνωρίζεις πάρα πολύ καλά πώς θα παντρέψεις μεταξύ τους τις μυρωδιές. Είναι πολύ δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Είναι επιστήμη, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ταλέντο. Ναι. Και φυσικά, εντάξει, εδώ θα σας δείξω ένα απλό τρόπο. Έτσι. Λοιπόν, έλα να κάνουμε. Η βάση και τα αρώματα είναι το αλκοόλ, είναι το ινόπνευμα που έχουμε εμείς στο μυαλό μας. Λοιπόν, θα το εξηγήσουμε και αυτό στον κόσμο, γιατί οι περισσότεροι δεν είναι σωστά ενημερωμένοι. Ναι. Λοιπόν, και γι' αυτό ευθύνεται ότι στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχουμε παιδεία στο κομμάτι του αρώματος. Λοιπόν, τα αρώματα της σειράς μου αποτελούνται από αιθέρια έλαια, κατά βάση από αιθέρια έλαια, και ο διαλύτης τους, κοινός στο ινόπνευμα, είναι από σταφύλια. Τι θέλεις να μου πεις αυτό, για εξήγησέ μου, γιατί και το ινόπνευμα από σταφύλια επίσης είναι, αλλά σε ποια φάση της ορίμανσης? Ακριβώς. Έχει να κάνει λοιπόν ουσιαστικά με την δημιουργία του, δηλαδή από τη συγκομιδή του σταφυλιού και όλα αυτά, και είναι στην καθαρή του μορφή. Ναι. Έτσι, είναι στην καθαρή του μορφή. Το πίνεις δηλαδή, μάθες κιόλας. Κάπως έτσι. Ωραία. Είναι δηλαδή, δεν είναι τόσο βαρύ, δεν έχει τόσους βαθμούς όσους έχει το ινόπνευμα που χρησιμοποιούμε εμείς για να κάνουμε απολύμανση. Είναι πιο φιλικό. Είναι πιο φιλικό προς το δέρμα φυσικά. Απλά. Και είναι καθαρό. Γιατί πολλοί κόσμος ψεκάζεται με τα αρώματα και μετά φουντώνει. Εννοείται. Ωραία. Λοιπόν. Πώς έχει η διαδικασία? Λοιπόν, καταρχήν. Πολύ περίεργη να δω πώς το κάνουμε αυτό. Πέρα από τα αρώματα λοιπόν της σειράς μου, εδώ θα φτιάξουμε μια δημιουργία για τον κόσμο, όπως είπα πριν. Ναι. Θα ξεκινήσουμε. Καταρχήν, θέλω να έχεις στο μυαλό σου και θέλω να έχει και ο κόσμος που μας βλέπει στο μυαλό του την αρωματική πυραμίδα. Ναι. Πώς λέμε η πυραμίδα διατροφής? Ναι. Νομίζω ότι το γνωρίζεις καλύτερα αυτό. Εντάξει, ναι. Πώς είναι η πυραμίδα? Το έχω. Ναι. Έχει κάτι τέτοιο στο μυαλό σου.
Αυτό μπορεί να μην είναι πυραμίδα, αλλά ας πάρουμε αυτό εδώ, σαν δείγμα. Λοιπόν, νότες βάσης, μέση και κορυφή. Αυτό είναι η βάση του αρώματος. Η βάση που όταν μυρίζουμε εμείς κάτι είναι η κύρια μυρωδιά του. Θα σου εξηγήσω. Στην αρωματοποιία έχουμε τις νότες βάσης. Οι νότες βάσης, τα αιθέρια έλαια δηλαδή που χρησιμοποιούνται, είναι συγκεκριμένα τα αιθέρια έλαια που μπαίνουν στη βάση του αρώματος, λειτουργούν ως fixatives, δηλαδή ως σταθεροποιητές. Αυτό είναι και ένα από τα μυστικά μου. Τα λέω τώρα εδώ δημόσια στην εκπομπή σου. Όχι, μην τα πεις, γιατί και εμείς θα καταλάβουμε και δεν θα σου πάρουμε και τη δουλειά, βρε αγόρι μου γλυκό. Εντάξει, όποιος ξέρει, δεν αγχώνομαι αυτά, δεν αγχώνομαι. Λοιπόν, το σανδαλόξυλο που έχω επιλέξει να βάλω στη βάση, χρησιμοποιώ ως fixative. Δηλαδή αυτό καθορίζει τη διάρκεια του αρώματος. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Για νότες μέσης, οι νότες καρδιάς δηλαδή, επέλεξα να βάλω τριαντάφυλλο, που το αγαπώ πάρα πολύ και μέχρι και σήμερα δεν έχω δημιουργήσει κάποιο άρωμα για το εμπόριο, για το κοινό. Έτσι. Που το αιθέριο έλαιό του, θέλω να σου πω ότι με εξέπληξε με τη μυρωδιά του. Είναι πολύ δυνατό, γιατί και είναι καθαρό αιθέριο έλαιο. Είναι πολύ εκλεπτισμένη η μυρωδιά. Δεν είναι το έντονο που μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας. Πώς είναι το λουκουμάκι με γεύση τριαντάφυλλο. Συγγνώμη για αυτή τη σύγκριση. Όχι, νομίζω ότι έχεις απόλυτο δίκιο. Που είναι πιο έντονο. Ναι. Η μυρωδιά είναι πολύ πιο εκλεπτισμένη. Τη γεύση θέλω να σας πω. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί ισχύει και έχω την ίδια εντύπωση και εγώ το τριανταφυλάκι μου. Ναι, το αγαπώ το τριαντάφυλλο γενικά. Λοιπόν, και ως νότες κορυφής, οι νότες κορυφής είναι υπεύθυνες για την πρώτη εντύπωση που θα μας κάνει ένα άρωμα. Αυτή είναι η πρώτη. Εγώ, βέβαια. Η άσχετη θα σου έλεγα, δηλαδή αυτό είναι αυτό που αφήνει στο τέλος το άρωμα. Όχι. Η πρώτη επαφή λες, μου μυρίζει λεμόνι. Μετά περνάει λίγο η ώρα. Χάνεται το λεμόνι και παντρεύεται με ένα μαγικό τρόπο. Παντρεύονται με ένα μαγικό τρόπο οι νότες μέσης και βάσης. Που μπορεί να είναι οτιδήποτε. Εμείς τώρα εσύ έχεις επιλέξει. Εγώ έχω φέρει ένα. Ναι, δεν σημαίνει ότι θα είναι και αυτά. Όχι, βέβαια. Ωραία. Όχι. Και εγώ επέλεξα να τα φέρω γιατί μου αρέσουν τα συστατικά. Θα βάλουμε πιο πολύ σανταλόξυλο, λίγο λιγότερο από αυτό και λίγο λιγότερο από αυτό. Συγχαρητήρια. Παιδιά, νομίζω δεν χρειάζεται καν να έρθει στο σεμινάριο. Θα έρθω να σου κάνω τα ρεπό σου. Βεβαίως. Λοιπόν, ωραία. Και επί της ουσίας βάζουμε το διαλύτη. Λοιπόν, θα το κάνουμε on camera αυτό. Ορίστε, παρακαλώ. Να βοηθήσω εγώ, να ανοίξω το μπουκαλάκι και μέχρι εκεί μπορώ να σε βοηθήσω. Λοιπόν. Και η κόκκι του καφέ τι είναι? Λοιπόν, ο καφές καθαρίζει την όσφρηση. Βοηθάει, ναι. Είναι για σένα δηλαδή αυτό. Βέβαια. Χωρίς τον καφέ δεν μπορώ να δουλέψω. Τι καφές είναι? Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Αρκεί να είναι έντονη. Κόκκι καφέ. Αρκεί να είναι έντονη η μυρωδιά του, να μπορεί να καθαρίσει την όσφρησή μου για να μυρίσω το σύνολο της συνταγής. Πόσο σωστός, γιατί και εμείς το έχουμε πάθει όλες μας αυτό. Πάμε να αγοράσουμε ένα άρωμα, μυρίζουμε 2-3, στο τέλος δεν καταλαβαίνουμε τι μυρίζουμε, δεν ξέρουμε τι αγοράζουμε. Και αυτό βοηθάει και στην επιλογή αρώματος στα καταστήματα καλλιτικών. Πάρτε ένα καφέ. Επιβάλλεται, νομίζω. Επιβάλλεται. Ναι, θα ήταν ωραία υπηρεσία. Θα ξεκινήσουμε τώρα. Έχουμε το σανταλόξυλο, το τριαντάφυλλο και το λεμόνι. Ξεκινάμε λοιπόν από το σανταλόξυλο. Πόσες σταγόνες θα βάλεις και γιατί θα βάλεις τόσες σταγόνες? Θα βάλω. Μισό λεπτό, 2-3. Θα βάλω 10 σταγόνες. Γιατί είναι αρκετά έντονο το σανταλόξυλο. Ναι. Είναι καθαρό αιθέριο έλαιο. Ναι. Θα μπορούσα να βάλω και περισσότερες, αλλά επειδή τώρα είναι και καλοκαίρι και ήθελα να φτιάξουμε μια συνταγή η οποία είναι πιο ελαφριά, επέλεξα να βάλουμε τόσες σταγόνες. Ωραία. Περνάμε στο τριαντάφυλλο. Το σανταλόξυλο έχει μια μυρωδιά λίγο γλυκιά, Τη λες γλυκιά, τι λες? Τη λέω γλυκιά και πολύ αισθησιακή. Ναι. Δεν είναι πικάντικη μυρωδιά. Δεν το λέμε πικάντικο. Όχι πικάντικη ακριβώς, όχι πικάντικη. Μυρίζει ξύλο, μυρίζει. Ναι. Είναι κάτι ζεστό. Πολύ ζεστό. Ωραία. Πόσες έβαλες τριαντάφυλλο? Έβαλα 15 γιατί το αγαπώ. Θα μπορούσα να βάλω και λιγότερες εδώ. Βάζουμε όσες θέλουμε εμείς εδώ. Ναι. Και πάμε τώρα στις νότες κορυφής. Από τα αιθέρια έλαια που θα επιλέξει ένας άνθρωπος για να φτιάξει το άρωμά του, μπορείς να βγάλεις και συμπεράσματα για το ποιόν του και το χαρακτήρα του. Φυσικά. Εμένα που μου αρέσει το λεμόνι, τι είμαι, ξινή? Όχι. Ίσα-ίσα το λεμόνι. Γενικότερα οι άνθρωποι που επιλέγουν τις συνταγές τους λεμόνι, τους αρέσει πολύ η καθαριότητα. Μου αρέσει. Αν το κάνουν και οι άλλοι, ακόμα καλύτερα. Η καθαριότητα είναι πολύ σημαντικό.
Αδριανή, ισχύει αυτό. Πόσο έχει. Σου Μα αρέσει? πάντα να ζητώ στα αρώματά μου να βγάζει την αίσθηση καθαριότητας. Βγήκα από το μπάνιο και μυρίζει αυτό το. Καθαριότητα παντού. Βέβαια, Στο καθαριότητα. σπίτι, στη σκέψη, στο μυαλό, στην ψυχή. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, τώρα το βλέπετε ότι. Μαλακά και ωραία, όχι Ναι, κοκτέιλ. μαλακάκι. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Ήθελα να δείξω λοιπόν τον τρόπο, γιατί πολλοί κόσμος με ρωτάει στα social media πώς φτιάχνετε ένα άρωμα. Ναι. Και δεν μπορούν όλοι να έρθουν στο σεμινάριο, γιατί το κάνουμε και στην Κρήτη μας, έτσι. Ναι. Και από Αθήνα ή Θεσσαλονίκη το ρωτούν και τώρα νομίζω ότι Ορίστε, το αποκαλύψαμε. το αποκαλύψαμε. Εδώ φτιάχνουμε και αρώματα. Λοιπόν, τώρα θα σε βάλω να μυρίσεις το άρωμα. Ναι. Αν και θα προτιμούσα να ξεκινήσουμε από τα αρώματα της σειράς μου, γιατί θέλω να μου πεις λίγο. Καλέ, τις φέρε εδώ. εντυπώσεις σου. Φέρε μου και τον καφέ, σε παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί Ωραία. θέλω να είμαι Θα επαγγελματίας. το μυρίσουμε σε λοιπόν που μετά κάνω. αυτό, να το αφήσουμε λίγο να. Ναι, για το τέλος. Θέλει Αν και το χρόνο του Το αυτό. άρωμα δεν θέλει καιρό για να οριμάσει, θέλει περίπου 40 ημέρες. Αλήθεια. Βέβαια. Την πρώτη εντύπωση θα στη δώσει τώρα, Ναι. φυσικά, Ναι. γιατί είναι εθέρια έλαια, αλλά θέλει το χρόνο του ένα Ωραία. άρωμα για να οριμάσει. Λοιπόν, Αχ, μου σου αρέσει δείξω- πολύ η διαδικασία. Ναι, τώρα. ναι. Θέλω καταρχήν να ξεκινήσω από ένα αγαπημένο μου άρωμα, τη γαρδένια. Ναι. Είναι ένα άρωμα που το λατρεύω και το Ναι. έχουν αγαπήσει πολύ και οι γυναίκες. Φαντάζομαι ότι είναι το best seller, ας πούμε, της σειράς μου αυτό. Για να δω. Ναι. Θυμίζει πούδρο και καθαριότητα. Για φέρε, εδώ είμαστε. Τώρα. Λοιπόν, αποτελείται από βανίλια. Αποτελείται από βανίλια, από γιασεμάκι, absolute. Τι είναι το γιασεμάκι absolute? Το γιασεμάκι ξέρω τι είναι. Το absolute τι είναι. δεν ξέρω. Είναι τα εθέρια έλαια γενικότερα έχουν συγκεκριμένο τρόπο απόσταξης. Η absolute είναι μια συγκεκριμένη μέθοδος και γίνεται στα πιο ευαίσθητα άνθη. Ναι, όπως Λοιπόν. το γιασεμάκι. Ναι. Είναι έντονο στην αρχή και έχει και γαρδένια φυσικά, γιατί το όνομά του είναι γαρδένια. Είναι αυτό που λες πάντως. Σου βγάζει αυτό το πουδρέ, το δροσερό, το. Και θέλω να σου πω ότι στην αρχή είναι πολύ έντονο, γιατί είναι καθαρό, είναι eau de parfum, είναι καθαρό παρφάμ. Ναι. Έτσι. Είναι πολύ Είναι έντονη η eau de μυρωδιά του. toilette. Δεν είναι eau de toilette. Είναι έντονο σαν μυρωδιά. Ωραία. Μετά από λίγο όμως γίνεται ακόμα πιο απαλό. Μετά να περάσουμε στο άρωμα λίλι. Παρακαλώ τον καφέ μου, κύριε Καλωτίνη. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Τι θα Όπου κάνω, απλά θα νομίζω ότι μυρίσω. έχεις γίνει. Παιδιά, και σε ο τόσο καφές λίγο μυρίζει χρονικό καταπληκτικά, διάστημα. έτσι. Δεν ξέρω τι. Μυρίζει καταπληκτικά ο καφές, ναι. Καθάρισα. Λοιπόν, Το λίλι. Για να δούμε τι βρίσκει το κοινό στο λίλι και το αγαπάει τόσο πολύ. Το λίλι είναι εμπνευσμένο από τον μινωικό πολιτισμό. Αρχικά Ναι. από εκεί έχει έρθει η Μιλάει το έμπνευσή αίμα, μου. παιδί μου, γι' αυτό. Εννοείται. Έχει και αυτό στη βάση του βανίλια, έχει πατσουλί Ναι. που του δίνει έτσι μια ξυλώδη σύσταση, χαρίζει μια ξυλώδη σύσταση στο άρωμα. Φυσικά κρίνο και εξωτικά φρούτα. Με βάση περισσότερο φαίνεται στο άρωμα ο χυμός από μάγκο. Θέλω να κλείσει τα μάτια σου Μου τώρα σε ήρθε, αυτό το λίγο άρωμα. μυρωδιά. Ναι. Αχ, παιδιά, από εδώ μέχρι εδώ έχει άλλες μυρωδιές, θέλω να σας πω. Ναι. Έχει πάρα πολλά συστατικά. Γι' αυτό το λόγο αλλάζει και ξαναλλάζει. Είναι φοβερό. Αν μου περιέγραφες τι έχει, θα σου λέω δεν με αφορά αυτό το άρωμα. Ναι. Αλλά τώρα που το μυρίζω, νομίζω ότι με αφορά. Έχετε να ταιριάξει με την Χαίρομαι. καλοκαιρινή μου Και διάθεση. σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το μινοϊκό κομμάτι, πώς εντάσσεται σε όλο αυτό. Λοιπόν, καταρχήν, πολύ, πολύ όμορφη ερώτηση. Τα κρίνα, φαντάζομαι. Ακριβώς. Έχουν βρεθεί και πάνω στο δίσκο της Φεστού, όπως έχεις δει. Έτσι. Και ο πρίγκιπας με τα κρίνα. Ο πρίγκιπας με τα κρίνα. Πολύ συ- Αλλά πέρα από αυτό, θέλω να σου πω ότι στην Κνωσό πέρασα μια ολόκληρη μέρα. Για ποιο λόγο, Για την έμπνευση του αρώματος. Παιδί μου, τι Ναι, θέλετε, η έμπνευση είναι πολύ περίεργο πράγμα. Χαίρομαι που σου αρέσει πολύ. Στις περισσότερες βέβαια γυναίκες αρέσει η γαρδένια, φαντάσου. Γιατί είναι πιο δροσερό και τα σχετικά. Αυτό είναι πιο σπιρτόζικο. Ναι, είναι πιο, αλλά το έχει λίλι πιο είναι- πολύ προσωπικότητα. Ναι. Χαίρομαι που σου αρέσει. Τώρα θα σου δείξω το 1989. 1989. Ημερομηνία Πες μου, γεννήθηκα. αυτό ήθελα να σου πω. Ωραία, θέλω να μου Ημερομηνία μιλάς που στον γεννήθηκα. πληθυντικό από εδώ και πέρα, διότι μας χωρίζει ένα χάσμα γενναιών. Μα τι είναι τώρα αυτό που λες, νομίζω ότι είσαι Την αλήθεια. και νέα και πολύ όμορφη. Νομίζω ότι ξέρεις ότι εσένα δεν σε αρέσουν Αυτό τα το κενέα κομπλιμέντα. δεν μου το έχουν ξαναπεί Καλωτίνη. Δεν σου αρέσουν τα κομπλιμέντα, το ξέρω αυτό, αλλά ξέρεις πολύ καλά. Δεν αρέσουν τα κομπλιμέντα, γιατί Δεν ξέρω αν Ξαναπάρει το είμαι και νέα. είσαι και νέα, είσαι και πολύ όμορφη. Δεν είναι, είναι. Ευχαριστώ. Αφού είσαι- Αλλά να βλέπεις το 89 λίγο σε ζαλίζει. Εντάξει. Άντε. Λοιπόν, είναι ένα άρωμα το οποίο ή θα το αγαπήσεις ή, να σου το πω χύμα, δεν θα σ' αρέσει καθόλου. Για βάλε. Γιατί είναι πολύ Να έντονο. μυρίζω αλλού, να μην μου. Πολύ αρενοπό, βεβαίως. Είναι αντρικό αυτό. Καθαρά ανδρικό άρωμα. 1989 λοιπόν.
δαμάσκινο. Βλέπεις πριν στο δώσω, θέλω να σου πω τα συστατικά του. Ναι, ροζ πιπέρι μάτια, και ροζ πατσουλί. πιπέρι και Ορίστε. Και πατσουλί. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Εγώ αυτό το άρωμα θα διάλεγα να φοράω. Είναι διαφορετικό. Και το αγαπούν πάρα πολύ στο εξωτερικό. Από ότι στην Ελλάδα που είναι λίγο το κλίμα και πιο παγωμένο, θα έλεγα. Στο εξωτερικό. Ναι. Άρα τους αρέσουν και πολύ τα βαριά αρώματα. Νέα Υόρκη και Λονδίνο το αγαπούν. Γιατί δεν σας είπα πριν ότι ενδιαφέρον για τα αρώματα έχει δείξει το εξωτερικό πάρα πολύ. Τι ωραίο να το λέει. Τι ωραίο να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και στη συνέχεια, να τη δουλειά σου. Μόλις τα μυρίσεις. Καταρχάς, περίμενε. Σε έχω δει και είσαι σε μεγάλα πολυκαταστήματα. Βέβαια. Σούπερ, μπράβο, και αυτό είναι η προσωπική σου κατάκτηση. Βέβαια. Και με κάνεις να νιώθω πολύ ωραία που σε έχουμε σε παράδειγμα εδώ. Θέλω να σου πω κάτι πολύ συγκεκριμένο και σημαντικό. Εγώ ξεκίνησα από το 0. Δηλαδή είμαι αυτοδημιούργητος. Σκέψου ότι όταν ξεκινάει κάποιος από το 0, μετά από λίγο καιρό, χωρίς να το καταλάβω, έγινα πρότυπο για ίσως τα νέα παιδιά που παλεύουν, ας πούμε, μόνα τους να κάνουν το όνειρό τους πράξη. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί πολύ συχνά στα social media λαμβάνω μηνύματα από μητέρες που μου λένε συγχαρητήρια που δεν έμεινε στο εξωτερικό, γιατί είχα προτάσει από το εξωτερικό λίγο καιρό πριν να δουλέψω και ήθελα να γυρίσω πίσω, να παλέψω για το όνειρό μου και να δείξω και στον υπόλοιπο κόσμο ότι αν παλέψει και αγαπάει αυτό που κάνει θα τα καταφέρει σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σίγουρα θα τα καταφέρει. Είναι λοιπόν, πολύ δυνατό. Τα αρώματά μου, ναι, μετά από, όπως είπα, αγάπη για το αντικείμενο, γιατί για να χτίσεις μια μάρκα. Από εκεί ξεκινά, να τα αγαπάς, να έχεις το πάθος και να το βγάζεις όλο αυτό. Αρχικά είναι το πρώτο ελληνικό μπραντ αρωμάτων. Δεν υπάρχει. Είναι το πρώτο ελληνικό μπραντ αρωμάτων. Γι' αυτό έχει δείξει και ο κόσμος τόση μεγάλη αγάπη. Γι' αυτό και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν δείξει πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον, κάτι που δεν περίμενα να γίνει σε 1,5 χρόνο. Γιατί 1,5 χρόνο είναι στην αγορά τα αρώματά μου. Το κάνω πολλά περισσότερα χρόνια. Προφανώς κάτι είδαμε όλοι και ναι. έχει αξία είναι τιμή μου, να το μεταδίδουμε αυτό το μήνυμα. Ότι όταν αγαπάς κάτι και είσαι παθιασμένος με αυτό, κυνήγα το, κάντο, μην το αφήσεις. Ξέρεις τι θέλω να περάσω από τη δουλειά μου και από αυτό που κάνω? Ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Γιατί, ξέρεις, δεν είναι μόνο η δημιουργία. Είναι και η προσπάθεια που καταβάλει κανείς για να καταφέρει τον όνειρό του. Όχι. Θέλει πολύ προσπάθεια. Αυτό δηλαδή θα ήθελα. Πριν φύγω, ας πούμε, από αυτή τη ζωή. Είναι πολύ βαρύ αυτό που θα πω. Πριν φύγει από αυτή την εκπομπή. Ναι, πριν φύγω από αυτή τη ζωή θα ήθελα να πω. Και θέλω να πω αυτό, πιστεύω. Θέλω να αφήσω ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Σε όποιο κόσμο μπορεί να φτάσει και να ακουμπήσει αυτό το πράγμα. Βρείτε αυτό που σας γεμίζει, που κάνει την καρδιά σας να χτυπάει πιο γρήγορα και κυνηγήστε το. Θέλει προσπάθεια, θέλει κόπο, θα αποτύχετε. Βέβαια. Αλλά αν το αγαπάτε πάρα πολύ, θα το αγαπήσουν και οι άλλοι. Λοιπόν, τώρα θα σου κάνω ένα τεστ. Πήγα να τη γράψω το προηγούμενο. Τώρα έχεις μυρίσει λίγες πρώτες ύλες. Θέλω να μου πεις ένα συστατικό που μπορεί να σου θυμίζει. Δεν θα σε ζωρίσω πολύ, θα σου το πω γρήγορα βέβαια. Μύρισε. Θα σου πω τα 3 βασικά του. Ναι, πες μου τα. Vetiver. Το ξέρω αυτό. Vetiver. Θυμίζει λίγο καπνό το Vetiver. Και χρυμπάρι και φυσικά λίγη βανίλια. Είναι ανδρικό. Πού να τα βρω, βρε εσύ, αγαπημένε μου, αυτά εγώ που μου είπες. Μόνο τη βανίλια αν πετύχει. Είναι ανδρικό, αλλά οι γυναίκες το θέλετε δικό σας, δεν ξέρω γιατί. Όλα δικά μας τα θέλουμε. Δεν ξέρω γιατί. Και κυρίως έναν άντρα να μυρίζει έτσι. Ναι. Πολύ σημαντικό. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα μπορούσα να μιλάω μαζί σου πάρα πολλές ώρες. Που μου είπες ότι είχες άγχος και αγωνία. Ναι, πάντα έχω. Είμαι και σήμερα λίγο κρυωμένος. Φαντάσου να μην ήσουνα. Θα κάναμε εδώ τηλεμαραθώνιο αρωμάτων. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και δεν θέλω να σου προσφέρω κάτι. Βλέπεις, βέβαια και έχεις δώρο. Δεν το έχω βάλει στο κουτί των αρωμάτων. Το έχω βάλει μέσα σε αυτό το μπαούλο, το μπαουλάκι, γιατί θεωρώ ότι είναι ο θησαυρός μου αυτό το άρωμα. Τι μου λες τέτοια, ναι. Θα συγκινηθώ. Είναι η γαρδένια, όπως βλέπεις, έχω βάλει και. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα άρωμα το οποίο το έχει αγαπήσει πάρα πολύ ο κόσμος, περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα αρώματα της σειράς μου. Και έχω συγκινηθεί τόσο πολύ που δεν ξέρω, δηλαδή αυτό το άρωμα το έχει αγαπήσει πολύ ο κόσμος και εγώ. Δεν έχω λόγια για αυτό το άρωμα. Στο χαρίζω με πολύ αγάπη. Σε ευχαριστώ, πραγματικά. Θα σε φιλήσω μετά. Ναι, εννοείται. Και τη γαρδένια. Πήγες και πήρες και γαρδένια. Ναι, γιατί δεν μου αρέσουν τα ψεύτικα άνθη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Εγώ ευχαριστώ θερμά. Αγόρια, δείτε τι ωραίο δώρο μπορείτε να κάνετε κάποια στιγμή. Λέω εγώ τώρα. Είναι και πώς το δίνεις, δεν είναι. Πολύ έξυπνο. Εσύ το σκέφτηκες. Το σκέφτηκα, ναι.
Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι ένας άνθρωπος πολύ φωτεινός και είναι ωραίο να συναντάμε τέτοιους ανθρώπους στη ζωή μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είσαι πάντα δημιουργικός. Ευχαριστώ. Και εσείς να είσαστε καλά, όπως σας το εύχομαι κάθε φορά και το εννοώ μέσα από την καρδιά μου. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.